Ό,τι επιθυμείς. Τι ωραίος τοίχος είναι αυτός για το σπίτι. Τι ωραίος παιδικός τοίχος είναι αυτός για το σπίτι. Μερικοί μπορεί να το βάζουν στο σαλόνι. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Εγώ παιδιά αυτό θα το πω να το κάνει ο Νάθαν. Γεια σου Νάθαν. Όχι ο Νάθαν ο Γλάρος. Όχι, ο Νάθαν Σκέδο χωρίς Γλάρος. Θα έρθει να το κάνει στην κρεβατοκάμαρα. Γιατί θέλω μεγάλο παιδί να βάλει τον Ντόναλντ και τη Μίνι μέσα. Και το χταπόδι, τον Πολ. Είναι και ο Πολ το χταπόδι παίρνει. Δεν ξέρω τι. Μόνο το χταπόδι μας έμεινε εκτός. Ολίβια, νομίζω ότι είναι ένας από τους καλύτερους. Για μένα, ο Νάθαν Μακρύς για μένα είναι ο καλύτερος. Να σας πω πολύ γρήγορα πώς γνωριστήκαμε. Ήμουν έγκυος, έψαχνα να μανιωθώ πώς θα κάνουμε το δωμάτιο της Ασυντάς που τη βλέπετε τώρα. Γιατί περισσότερο βάζουν τα πετσαρίες παιδικές. Με αεροπλάνα. Ναι. Ήμουν στο Facebook στην Χαλκιδική και ξαφνικά εμφανίζεται μπροστά μου μια δουλειά του Νάθαν. Σαν όραμα. Αυτό ακριβώς, ο βυθός με τον Νίκη και τη Μίνη. Να τον ασχολείσαι μόνο με αυτό, δηλαδή ζωγραφείς παιδικά δωμάτια. Παιδικά δωμάτια, σπίτια, ολόκληρα, σαλόνια, μπάνια. Αλλά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή δεν κάνει μόνο παιδικές. Αλλά έχει μια εξειδίκευση. Για το παιδικό δωμάτιο θέλει και φαντασία, θέλει και να ξέρεις από χρώματα για να μην αγριεύει το παιδί μέσα, να έχει ωραία σχέδια. Και να μην μπουκώνει κιόλας, έτσι. Να μην μπουκώνει. Πολλές φορές κάνεις μόνο τον ένα τοίχο, κάνεις το ταβάνι, σωστά. Εσύ πώς η διαδικασία πιάνει, δηλαδή εγώ θέλω να μου φτιάξεις το παιδικό δωμάτιο. Σε παίρνω τηλέφωνο, έρχεσαι με βγάζεις φωτογραφίες κτλ. Έρχομαι στο σπίτι σας, φωτογραφίζεις τον τοίχο που θα δουλέψουμε, τους τοίχους, έτσι. Μιλάμε για κάποιες ιδέες, τι σας αρέσει, το φίλο του παιδιού ίσως. Να κάνουμε αγορίστικο ή ουδέτερο δωμάτιο, οτιδήποτε. Και πόσο κοστίζει αυτό το πράγμα? Ο τοίχος δηλαδή πόσο κοστίζει? Μια δουλειά δεν είναι με το τετραγωνικό, είναι ανάλογα το πόσο δύσκολο είναι η κάθε δουλειά. Μπορεί μια δουλειά να στοιχίζει από 200-300 ευρώ έως 1000 ευρώ. Κάτι πολύ δύσκολο. Ένα δωμάτιο ολόκληρο 1000 ευρώ. Ένα δωμάτιο ολόκληρο μπορεί να πάει. Το σχέδιο έτοιμο και να το κάνεις ή Ό,τι θέλεις σου δίνει. Εγώ θέλω να πάω να δω πώς φτιάχνει αυτό. Εδώ υποτίθεται ότι είναι παράθυρο. Πόσο καιρό σε πήρε να κάνεις το υπόλοιπο κομμάτι? Αυτό όλο το φτιάξαμε σε μία μέρα. Όλο σε μία μέρα και τον καταδίκη. Να μας τελειώσει όμως το ψάρι να μας τελειώσει. Έχουμε αφήσει εδώ ένα ψαράκι να τελειώσουμε ζωντανά, να δείτε πώς το φτιάχνουμε. Θα δούμε πώς φτιάχνει το ψάρι. Και εγώ μου επιτρέπετε, Νάθαν, ξέρω ότι το έχει συζητήσει και με τον Αξιτάκη μας, στον πρώτο παπά ή στην πρώτη μαμά που θα καλέσει, στο 2-10-66-39-200, θα αναλάβεις δωρεάν να κάνεις έναν τοίχο του παιδικού δωματίου τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης να πούμε ότι τηλεφωνήστε και 3 από εσάς θα παίξετε με τη Φέη, τον Δημήτρη και την Αφεντομουτσουνάρα μου. Μετά θα ζωγραφίσουμε ένα ψάρι ο καθένας και θα μας υποθυμολογήσει ο Νάθαν. Σε όποιο ποτάρι και κερδίσει, θα κερδίσει επίσης ένα δώρο, έτσι. Νάθαν, για ξεκινά να δούμε πώς δουλεύεις. Αυτό το μηχάνημα το παίρνεις μαζί σου εδώ. Ναι, όλα αυτά τα εργαλεία τα έχουμε μαζί. Εμείς περνάμε το σχέδιο με ένα μολύβι, το μονώνουμε γύρω-γύρω γιατί δουλεύουμε με ψεκασμό. Με αερογράφους, ναι. Νάθαν, έχεις ασχοληθεί ποτέ με γραφίτι και τέτοια? Με street art? Λίγο, δεν έχω ασχοληθεί πάρα πολύ, έχω κάνει βέβαια γραφίτι. Άρα πρώτα κάνεις τα σχέδια και μετά περνάς στο χρωματισμό. Ναι, πρώτα περνάμε το σχέδιο, μετά μονώνουμε ειδικές ταινίες για να μην πάει ψεκασμός έξω. Και ξεκινάμε να βάφουμε. Ολιβία, τι συμβουλεύεις γενικά για τα παιδικά δωμάτια? Σχετικά τώρα με αυτό που κάνει ο Νάθαν, επειδή ο Νάθαν το βλέπετε το κατέχει γενικότερα, είναι πολύ καλλιτεχνικός άνθρωπος. Νάθαν, εντάξει, τον έχουμε στην καρδιά μου και την οικογένειά του. Είναι και παπάς 2 αγοριών, οπότε καταλαβαίνετε το πονάει αυτό που κάνει. Σημαντικό. Είναι ωραίο οι γονείς να έχουν τις δικές τους ιδέες, αλλά μπορούν να συμβουλευτούν και τον ίδιο τον Νάθαν, γιατί ο κάθε χώρος είναι διαφορετικός. Έχει άλλο φως, άλλοι χρωματισμοί. Πρώτα είναι καλό για αυτούς που περιμένουν παιδάκι να κάνεις τον τοίχο και μετά να βρεις τα έπιπλα. Μπορείς να το κάνεις συνδυαστικά. Η αλήθεια είναι ότι όταν κάνεις ένα τόσο γεμάτο τοίχο, καλό είναι να παίξεις με πιο απλά έπιπλα. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα λευκά και νομίζω ότι ταιριάζουν σε έναν τέτοιο. Νάθαν, εσύ τι λες? Συμφωνώ. Τα λευκά είναι πάντα ουδέτερα και ταιριάζουν με όλα τα θέματα. Όχι και τα καφέ, δηλαδή. Μάλλον το να διαλέξεις ένα χρώμα για τα έπιπλα εφόσον κάνεις ένα τόσο βαρύ εισαγωγικά τοίχο. Να το κατευθύνει βλέπω για τις αναθυμιάσεις. Από τη στιγμή που θα το ετοιμάσει ο Νάθαν, πότε μπορεί να μπει το παιδί? Την επόμενη μέρα μπορεί να μπει. Αστεγνώνει ο τοίχος. Στεγνώνει τώρα που το δουλεύω, είναι ήδη στεγνό. Αν μεγαλώσει το παιδάκι με το καλό και θέλει άλλα σχέδια, το βάφεις αυτό κανονικά βάφεται με πλαστικό χρώμα ακριβώς από πάνω. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Όχι. Δηλαδή, αν βαφτεί 3 χέρια, σβήνονται οι ζωγραφιές. Και πιο λίγο, και πιο λίγο. 2 χέρια, πάει η ζωγραφιά. Ναι. Α, έχουμε και την νικήτρια. Και την νικήτρια. Μπράβο. Να την πούμε. Η κυρία Μαρία Αλεξίου που έχει ένα κορίτσι 7 ετών. Συγχαρητήρια. Άρα το κορίτσι θέλει. Και ένα αγοράκι 3 ετών. Ωραία, τα παιδάκια. Θα κλείσει ραντεβού με τον Νάθαν και θα του φτιάξει ένα τοίχο στο δωμάτιο. Μπράβο, κυρία Αλεξίου. Τυχεροί είστε. Είδατε πως παίρνει μορφή.
Εμείς είχαμε εξασιαστεί τόσο πολύ όταν έφτιαχνε το δωμάτιο του Ραδέλπορ και το πρώτο μας παιδί. Μπαίναμε μέσα με τον άντρα μου και χαζεύαμε το βράδυ. Με τον Αντώναρο, το γνωστό, να τα λέμε. Το Μάνο τον Αντώναρο. Το Μάνο. Μπράβο. Και είχαμε γυρίσει και βιντεάκια. Δεν τα έχω ανεβάσει και στο blog μου, το Είμαι Μαμά. Είναι, εντάξει, όταν περιμένεις το πρώτο σου παιδί ειδικά, θέλεις να κάνεις τα πάντα που σε καταλαβαίνετε. Τώρα άλλα πράγματα που πρέπει να προσέχει στο δωμάτιο είναι... Τα χρώματα αυτά να θα δεν το ξεκαραδία, το μπορεί πάει ας πούμε στον τοίχο και αν του πάει το χεράκι του και τα λοιπά. Είναι οικολογικά χρώματα, φλενόμενα, δεν βγαίνουν, δεν ξεφωριάζουν. Α, και η νοικοκυρά μπορεί δηλαδή να το πλύνει αυτό το πράγμα, αλλά δεν ξεφωριάζουν. Ωραία. Τι πρέπει να προσέχει? Γενικά τα παιδιά έχουν πιο απλά πράγματα από ό,τι φανταζόμαστε. Όσον αφορά τώρα κάποια άλλα που με ρωτάνε πολύ συχνά και μαμάδες, η θερμοκρασία του δωματίου και αυτά, θα φερόμαστε στο παιδί σαν ένα κανονικό άνθρωπο. Δηλαδή το παιδί δεν θέλει ούτε πολύ ζέστη, ούτε πολύ κρύο, ούτε πολύ δυνατό φως, ούτε όμως πολύ χαμηλό. Ωραία, τέλειωσε. Τι χρώμα θέλουν τα παιδάκια να βλέπουν συνήθως? Τελευταίες ώρες έχουν έτσι κατανεογέννητα. Εντυπωσιακό. Στα ρούκλα. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Και βγάζουμε και το ματάκι. Κρακοσάρα με μπρόκολο. Ο Νέμο είναι, σαν τον Νέμο, εντάξει. Ο Νέμο είναι πιο μακρός. Πολύ όμορφος. Και κάνουμε μερικές λεπτομέρειες μετά με το πινελάκι όταν χρειάζεται και το... Μπράβο, να είσαι πολύ καλά. Λοιπόν, τώρα παιδιά. Κάτι ρώτησα, για τα χρώματα μόνο να τα χρώματα. Έχουν πει ότι τα νεογέννητα γνωρίζουν πολύ εύκολα γενικά τα ασπρόμαυρα. Αλλά σιγά σιγά για τον ύπνο ποιο χρώμα είναι ιδανικό θεωρείς? Για τον ύπνο αν έχει στην αγκαλιά της μαμάς και του μπαμπά ένα χαμηλό φωτισμό και περνάει μια χαρά το μωρό, μην το ψάχνουμε τώρα. Ωραία, λοιπόν τώρα έχουμε τρεις. Όχι, δεν θέλω να πω και θα μας κρίνει τώρα. Ποιος θα μας κρίνει? Έχουμε τρεις γραμμές στον αέρα. Ναι. Ο κύριος Βασίλης. Κύριε Βασίλη, καλημέρα. Καλημέρα. Από πού είστε? Είμαι μισός Σεραίος, μισός Θεσσαλονικιός. Αυτά είναι. Άρα θα επιλέξεις τη ΦΕΗ, φαντάζομαι θα επιλέξεις. Είμαι από τα Πορόγια. Τι λες Από τα τώρα? Πορόγια είσαι? Ναι. Έλα ρε τώρα. Άνω ή τα κάτω? Άνω. Έλα ρε Βασίλη. Σε έχουμε πετύχει ποτέ στο χωριό? Ορίστε. Έχουμε συναντηθεί ποτέ στο χωριό? Σας έχω δει. Εγώ έχω την ταβέρνα πάνω στο Βασιλείο. Έλα ρε. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Ωραία, άρα παίζεις με τη ΦΕΗ. Εννοείται. Η ΦΕΗ, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ Βασίλη. Η κυρία Αδριανή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καταρχάς, μ' ακούτε? Ναι. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά, γιατί δεν έχουμε μιλήσει. Εγώ περισσότερο να σας μιλήσω ήθελα, περισσότερο. Καλά κάνατε. Να ζήσετε, γιατί δεν σας ξέρω, με το καλό το μωράκι. Ευχαριστούμε. Και ό,τι τα καλύτερα εύχομαι. Ωραία. Με ποιον παίζετε, με την αφεντιά μου ή με τον Δημήτρη? Λοιπόν, θα παίξω με την αφεντιά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω βγάλει. Πάμε και στην τρίτη γραμμούλα. Έχω βγάλει το όνομα του Χασούρα. Ο κύριος Νίκος. Καλημέρα. Κύριε Νίκο, από πού είστε εσείς? Εγώ είμαι από το Εγάλεο. Από το Εγάλεο. Εσείς παίζετε με τον Δημήτρη αναγκαστικά. Ναι, με το Ωραία. Το Εγάλεο να κερδάει και τίποτα άλλο. Πάμε, έλα, Φέη, Δημήτρη, ελάτε. Λοιπόν, έλα. Καθίστε εκεί, Φέη και Δημήτρη. Πάρτε λαδοπογιά και... Νάθαν, έλα εδώ για να μας βλέπεις και να μας κρίνεις. Νάθαν, ναι, πώς χρησιμοποιείτε? Βάλτε μουσικούλα ρε παιδιά. Νιώθω σαν τον Bob Bros στην E3. Νάθαν, με ποιο θα δύο να το κάνουμε? Εγώ ταιριάζει τον Bob Bros. Ωραία, ποιο είναι το θέμα μας, το ψάρι? Ένα ψάρι κάνουμε, ναι. Τι είναι αυτά τώρα εδώ, κάτσε. Ψάρι. Ωραία. Και πώς θα κάνω το περίγραμμα? Ψάρι όπως το φαντάζεται το καθένας. Δεν ξέρω, τι να σου πω τώρα. Θέλει πως θα κάνεις αυταπόδηση. Τι να κάνω τώρα, πώς να το κάνω το ψάρι? Φέγαν. Να σου πω κάτι, μην κλέβεις. Εντάξει τότε. Εγώ δεν ξέρω να το αφήσω καλά, αλλά δεν πειράζει. Παιδιά είμαι πάρα πολύ καλός, δεν σου έχω πει. Ποιος είχε την ιδέα? Ναι, γι' αυτό, είμαι τέλειος. Καλά φανταστώ. Να θα με ρολιχτείς, πρέπει να βλέπεις τους πάντες. Κοιτάω. Έτσι. Θα βάλω λίγο καφέ Βαντάι. Μην κοροϊδεύεις. Θα βάλω λίγο καφέ Βαντάι. Προσπαθώ γιατί ο άνθρωπος είναι από τα Πορόγια. Αλλιώς δεν θα έπαιζα. Αλήθεια σας λέω. Δεν θα πες πει. Ναι, θα τον... Ο Δημήτρης ήδη έχει κάνει ένα πρωτότυπο ψάρι. Ένα ψάρι πολύ δύσκολο. Η Αθηνά παίρνει και το μικρόφωνο. Αμάν, στάζει, ρε Νάθαν. Στάζει, Νάθαν, τι θα κάνουμε? Στάζει Νάθαν. Δεν πειράζει. Ναι, και αυτό τέχνει. Ο αρχισυντάκτης. Έχεις δίκιο. Πώς θα το... Ναι. Τι να κάνω τώρα? Πώς θα το κάνω τώρα αυτό που είναι, που φύγει? Κάτω φύκια. Ναι, να κάνω φύγια, σωστά, έχεις δίκιο. Κάτω προς τα πάνω.
Θα κάνω φύκια. Τι να τύψε, παιδιά, η Φή δεν κάνει ψάρι. Φανταστικός. Εγώ το έχω βάλει στη χρυσή τομή. Πώς βλέπεις? Έχω τέχνηση και αυτό. Δεν έχει κάνει μπορεί να μου δώσετε ένα monitor να δείτε. Θα δημοπρατηθούν τα έργα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μη σχολιάζετε την τέχνη. Το μάτι, θα το κάνουμε μάτι. Ευχαριστώ. Φέι. Ναι. Θα το κάνεις ποτέ ψάρι φέι, κάνεις. Κάποια στιγμή κάτω και ψάρι. Όχι δεν φαίνω, αλλά... Τώρα, παιδιά, ότι προλαβαίνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε. Ναι, τώρα, έτσι, δεν είμαστε παιδιά τώρα. Μόνος ο μόνος που δεν πρέπει να μιλάει, γιατί θα πας τέλεια. Ποιος εγώ? Ναι, ναι. Θα πάει τέλεια. Εγώ τι κάνω. Παιδιά, άμα νικήσω και ζωγραφική δεν υπάρχει. Το μάτι δεν θέλουμε να το κάνουμε. Αλλά ναι. Ωραίος. Στο γυλό. Μιλάμε εντάξει, πολύ ωραίο ψάρι. Κατάλαβα. Ανάποδα. Πάει αφαιρετικά, αφαιρημένα. Καλά έκανα και ένα μάτι. Φανταστικό μιλάμε. Παιδιά, έχει κάνει κάτι ψάρια ο Φασιανός. Νομίζω ότι είμαι ο Φασιανός του πρωινού. Με τη μύτη μπορείς να ζωγραφίσεις αν θες. Καλά, καλό εντάξει. Σου πω εγώ τώρα. Όχι, δεν έχει. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Δεν έχουμε τελειώσει. Καλά, εντάξει, άστο τώρα, πέντε, καλά. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Θα καταρρεύσει ο καφάτος. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα, παιδιά, μια στιγμή. Έλα, ξεκόλα. Άστο, Ρε μη με ώρετε. Έλα, τελείωσε. Καλά, είναι δύσκολο, εσείς άσχετε τώρα. Έφτιαξε ένα μπαλαδάκι. Ωραία, Γιώργο, Σε παρακαλώ πάρα πολύ. σταμάτα, είπαμε. Παιδιά, Ρε και δεν είσαι γονιάρης ρε φίλε. παιδιά να τελειώσει το μάτι να κάνω. Το μάτι ρε παιδιά. Αφήστε ρε. Στο μάτι. Κοίτα δεν ξέρει να κάνει ρε φίλε. Τι να κάνω ρε. Παιδιά, να κάνω το μάτι μόνο. Σαν μικρό παιδί κάνει. Το μάτι ρε να κάνω. Έχουν έρθει καλεσμένοι μας με το σκοπελίτικες εκεί πέρα. Εντάξει ρε παιδιά, ωραία. Λοιπόν, εγώ το έκανα, ορίστε. Ωραία, Νάθαν, σε παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα θα κρίνουμε. Ας πω κάτι. Παιδιά είναι ψάρι. Αυτό είναι το δικό μου. Εμείς έχουμε στο μπάνιο μας ένα πατάκι τέτοιο. Δεν είναι ωραίο ψάρι. Χειροκροτήστε παρακαλώ πολύ το ψάρι μου. Ποια κυρία είναι μαζί σου? Λοιπόν, τι βαθμό βάζεις πάνω στο 10. Λοιπόν, Έχω κάνει και το περιβάλλον. Κάτσε, θα γυρίσουμε όλα. Κυρία Ανδριανή, μάλιστα. Πολύ ωραίο λοιπόν. Της Φέης φίλε δεν είναι τελείως. λοιπόν, του Γιώργου Είναι γκροτέσκο. είναι πολύ εντυπωσιακό, λόγω ότι είναι τεχνικό, έχει τέχνη, βλέπετε, έχει τεχνικά στοιχεία, γραμμές, κάθετες, δείχνει ότι είναι πολύ τεχνίτη στη δουλειά του. Μάλιστα. Πόσο βαθμό βάζεις με Ένα 8. Ένα 8. Μάλιστα. Έτσι. Του Δημήτρη κερδίζει λόγω πρωτοτυπίας. Έτσι. Είναι το πιο πρωτότυπο που υπάρχει, είναι η ιδέα, η σύλληψη είναι φοβερή. Πόσο του βάζεις Δημήτρη? Ένα 7. Και της Φέης? Τη Space επειδή το πήγε σε άλλο επίπεδο και έκανε ολόκληρη τη θάλασσα, ενώ πολλά ψαράκια μέσα, είναι η νικήτρια. Έτσι λοιπόν. Παιδιά, κοιτάξτε, δηλαδή κάτσε τώρα, για να σας συγκρίνετε, όχι πάρτε τα δίπλα παιδιά, συγκρίνετε αυτό με αυτό τώρα. Δηλαδή εδώ μιλάμε τώρα εδώ. Ρε φίλε, στην οικογένεια πήγε πάλι. Εντάξει, Λοιπόν, Δεν μπορεί τη γυναίκα του. Καλά, ρε, Γκάρι, περιμένετε μισό λεπτό. Βασίλη μου. Βασίλη, μ' ακούς? από τα πορόγια. Σε μισό λεπτό τον έχω. Ωραία. Ο Βασίλης από τα άνω πορόγια κερδίζει το δώρο για το παιχνίδι. Στην κυρία η οποία ήταν μαζί με τον Γιώργο, την κυρία Ανδριανή. Τι θα δώσουμε, τον πίνακα. Θα πάρει τον πίνακα. Να το βάλει στο μπάνιο της. Παρακαλώ, μου επιτρέπετε να δώσω δώρο της Biotherm ένα skin energetic με πολύ πολύ αγάπη. Και στο δικό μου να δώσουμε κάτι. Και στη δικιά σου την κυρία. Ήταν ο κύριος από το Εγάλιο. Θα δώσουμε από την Τέτα. Ένα μανικιούρ. Τέτα μου, θα κάνουμε κάτι τώρα από το μαγαζί σου στην κυρία του κυρίου από το Εγάλιο. Βεβαίως να κάνουμε ένα μανικιούρ. Υπέγραψα. Να κάνουμε μια περιποίηση. Ωραία. Μια ωραία περιποίηση. Μια γενική περιποίηση από Μια γενική περιποίηση από την Τέτα.